Φαντάσου να μπαίνεις στο σπίτι το βράδυ και τα φώτα να ανάβουν αυτόματα. Ο κλιματισμός να προσαρμόζεται στο επίπεδο που σε ευχαριστεί. Η μουσική να παίζει τα αγαπημένα σου τραγούδια. Αυτό ακούγεται σε σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Ή κάτι που θα συναντούσε κανείς στη βίλα ενός δισεκατομμυρίου της τεχνολογίας. Όπως ο Mark Zuckerberg, ο Bill Gates ή ο Elon Musk. Με κόστος εκατοντάδες χιλιάδων, αν όχι εκατομμυρίων δολαρίων. Όμως το λεγόμενο έξυπνο σπίτι είναι λίγο πολύ προσιτό στον καθένα από εμάς. Σίγουρα δεν είναι κάτι που ο καθένας μπορεί να μετατρέψει στο σπίτι του από τη μία στιγμή στην άλλη. Θέλει χρόνο, σχεδιασμό, trial and error και να επενδύσουμε κάποια λίγα χρήματα. Όμως το σημαντικό είναι πως είναι εφικτό και λίγο πολύ στο budget του καθενός από εμάς. Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε μια εισαγωγή στην ιδέα του έξυπνου σπιτιού. Σε μελλοντικά βίντεο θα αναλύσουμε συγκεκριμένες πτυχές του Smart Home. Αρχικά, το έξυπνο σπίτι δεν είναι ένα πράγμα, αυτό ήταν και τελείωσε. Αν 100 άνθρωποι έφτιαχναν ο καθένας ένα έξυπνο σπίτι, ρεαλιστικά και τα 100 από αυτά τα έξυπνα σπίτια θα μπορούσαν να είναι πολύ διαφορετικά μεταξύ τους. Με απλά λόγια, το έξυπνο σπίτι είναι κάτι προσωπικό. Το φτιάχνουμε με βάση τα δικά μας θέλω και προτεραιότητες. Το εκπαιδεύουμε σύμφωνα με όσα είναι για εμάς σημαντικά. Πέρα από την προσωπική άνεση, ένα έξυπνο σπίτι μπορεί να μας βοηθήσει να είμαστε πιο φιλικοί προς το περιβάλλον, εξοικονομώντας ενέργεια και κατ' επέκταση χρήματα. Ίσως νομίζετε ότι όλα αυτά είναι πολύπλοκα ή δύσκολο στο να εφαρμοστούν. Όμως, η αλήθεια είναι πως η τεχνολογία γύρω από αυτό το χώρο είναι σχεδιασμένη για να είναι προσιτή και κατανοητή σε όλους μας. Και όπως αναφέραμε, το έξυπνο σπίτι δεν είναι κάτι που πρέπει υποχρεωτικά να ολοκληρωθεί γρήγορα και να κοστίσει πολλά χρήματα. Μπορεί να γίνει ένα χόμπι. Ένα Σαββατοκύριακο να ασχοληθούμε μόνο με έξυπνες πρίζητες συσκευές. Ένα άλλο Σαββατοκύριακο με έξυπνους λαπτήρες. Το καλοκαίρι στην άδειά μας να αναλάβουμε πράγματα που χρειάζονται μερεμέτια, όπως το να βάλουμε έξυπνους διακόπτες και μηχανισμό για αυτόματες κουρτίνες. Σε επόμενα βίντεο θα βουτήξουμε βαθύτερα σε αυτόν τον κόσμο, εξερευνώντας τις τεχνολογίες, τις εφαρμογές και τις δυνατότητες που κρύβονται πίσω από ένα έξυπνο σπίτι. Ένα κοινό που έχει κάθε έξυπνο σπίτι είναι πως ένας υπολογιστής είναι ο κεντρικός εγκέφαλος που θα συντονίζει όλες τις διαφορετικές έξυπνες συσκευές. Αν σε ενδιαφέρει ένα νέο laptop ή και desktop, μπες στην ιστοσελίδα laptopsclearance.com.cy. Θα βρεις μεγάλη ποικιλία από μοντέλα με την καλύτερη τιμή σε ολόκληρη την Κύπρο και κορυφαία εξυπηρέτηση πελατών που έχει κερδίσει πάνω από 1500 reviews σε Facebook και Google. Αξίζει επίσης να τσεκάρεις και τα εκθεσιακά λάπτοπ, καθώς θα έχεις υψηλή απόδοση σε καλύτερη τιμή και 3 χρόνια εγγύηση. Το ίδιο ισχύει και για τα εκθεσιακά desktop. Αν σε προβληματίζει η αγορά ενός εκθεσιακού, δες το σχετικό μας άρθρο και βίντεο. Επίσης στη σελίδα θα βρεις καινούργια λάπτοπ, σταθερούς υπολογιστές, all-in-one PC, περιφερειακά και οθόνες. Κάνοντας εγγραφή στο newsletter της εταιρείας, μπαίνεις αυτόματα σε ένα μοναδικό διαγωνισμό. Κάθε πρώτη Παρασκευή του μήνα γίνεται κλήρωση. Και αν είσαι τυχερός, θα κερδίσεις ένα HP EliteBook 820 G3. Πρόκειται για ένα εξαιρετικά ελαφρύ και φορητό λάπτοπ, αξίας 300 ευρώ. Διαθέτει οθόνη 12,5 ιντσών, επεξεργαστή Intel Core i5 6300U, 8GB RAM και SSD των 256GB. Θα βρεις το link για το newsletter και τα αναλυτικά χαρακτηριστικά του λάπτοπ στην περιγραφή. Γράψε μας στα σχόλια αν έχεις ήδη αγοράσει κάποιο εκθεσιακό laptop ή desktop ή αν σκέφτεσαι μια αντίστοιχη αγορά στο μέλλον. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.